Η Ευαγγελική ιστορία που ακούσαμε συμβαίνει ευθύς αμέσως μετά τη μεταμόρφωση του Χριστού. Μόλις κατεβαίνει ο Χριστός από το Θαβόρ, βρίσκεται ενώπιον μίας αδυναμίας των μαθητών του. Αδυναμίας η οποία τους δημιουργεί προβλήματα, γιατί μέχρι τότε οι μαθητές είχαν το χάρισμα να κάνουν θεραπείες. Αλλά επειδή ήταν απόν ο Χριστός στο Θαβόρ, επειδή έμειναν μόνοι τους περικεκλωμένοι από τους γραμματείς και τους Φαρισαίους, τους επηρέασε η περιραίουσα ατμόσφαιρα της τότε κοινωνίας, με αποτέλεσμα να πάθουν αναστολή του χαρίσματός τους. Αναστολή του χαρίσματός τους. Θέλω να το προσέξουμε πάρα πολύ αυτό, διότι ξεκάθαρα εδώ πέρα φαίνεται στην Αγία Γραφή ότι και οι Άγιοι και οι χαρισματούχοι δεν θαυματουργούν πάντοτε. Μπορεί ένας Άγιος ο οποίος έχει αναγνωρισμένα κάποιο χάρισμα να τον δούμε κάποια άλλη στιγμή να αδυνατεί εντελώς να κάνει κάτι που έκανε προηγουμένως. Ποια ήταν η αιτία αυτή? Το λέει ξεκάθαρα ο Χριστός: η απιστία ημών. Τόσο η απιστία του Πατέρα, που φαίνεται ξεκάθαρα στο κατά Μάρκο Ευαγγέλιο, που το διαβάζω με τη Μεγάλη Σαρακοστή, που πλησιάζει και ο Πατέρας και λέει: «Δι να σε θεραπεύσε τον Υιόν μου», και του λέει ο Χριστός: «Ή δι να σε πιστεύσε, πάντα δυνατά το πιστεύονται». Δηλαδή δεν είναι θέμα δικό μου, είναι θέμα δικό σου. Η απιστία των μαθητών, που και αυτοί κλονίστηκαν, η απιστία της κοινωνίας, η οποία δυστυχώς είναι ελεηνή και τρισάθλια. Ελεηνή και τρισάθλια. Μερικές φορές ακούς τα μέσα ενημερώσεως και λες, αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι είναι χριστιανοί, οι οποίοι θέλουν να κάνουν κουμάντο πολλές φορές στην εκκλησία, άραγε βαπτίστηκαν, άραγε γνωρίζουν από τη θεολογία της εκκλησίας? Και βλέπεις μια εμπάθεια, ένα μίσος. Πρόσφατα που παρουσιάστηκε ο Αρχιεπίσκοπος εκεί με τη νίκη των Ελλήνων ποδοσφαιριστών στην Πορτογαλία, και γράψαν εφημερίδες με πηχαίους τίτλους, εμφανίστηκαν, λέει, με τα σταυρουδάκια τους και με τα θρησκευτικά τους, λέει, δεν είχαν καμιά θέση, λέει, σε αυτή την εκδήλωση. Και ποιοι είχαν θέση σε αυτή την εκδήλωση? Οι δημοσιογράφοι, οι ελεηνοί και τρισάθλοι, οι οποίοι δουλεύουν μόνο στο μαμονά και στα προσωπικά τους πάθη. Και έχουμε φτάσει στο σημείο, όπως είπε κάποιος, εν ονόματι της δημοκρατίας, εν ονόματι των δημοκρατικών θεσμών, ο τύπος, μερίς του τύπου, για να μην είμαστε απόλυτοι, να καταντά δικτατορία άνευ των τάγκς. Έτσι είπε ένας μεγάλος Ευρωπαίος πολιτιολόγος: ο τύπος, λέει, εν ονόματι της δημοκρατίας και εν ονόματι των δημοκρατικών θεσμών, και ότι δήθεν υπερασπίζει τους νόμους και τα δημοκρατικά δικαιώματα, έχει καταντήσει σήμερα εμπολής δικτατορία άνευ τάγκς. Προσέξτε τα αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, αυτή η απιστία που αναγκάζει τον Χριστό να πει: έως πότε έσωμε με θυμών, έως πότε ανέξωμε ημών. Ο Χριστός, ο οποίος είναι εκτήρμον και ελεήμον, φιλάνθρωπος και πατέρας, του οποίου το έλεος είναι αμέτρητον, του οποίου η αγάπη και η φιλανθρωπία υπερβαίνει την θάλασσα, υπερβαίνει ολόκληρο το σύμπαν, κι όμως έρχεται στιγμή που αυτός ο Χριστός λέει: έως πότε έσωμε με θυμών, έως πότε
ανέξομαι ημών. Γενικότερα όμως, αν δούμε την Αγία Γραφή, γενικά η σχέση μας με το Θεό, για να έχει σωστά αποτελέσματα, έχει ανάγκη όχι μόνο από την προσωπική μας πίστη, αλλά από όλη την εν γέννη προσπάθειά μας και φροντίδα. Σας θυμίζω την παραβολή του σπόρου που πέφτει στο έδαφος και που αλλού ξηραίνεται, αλλού πνίγεται, αλλού καταστρέφεται, τον παίρνουν τα πουλιά, και εκεί που ευδοκιμεί όμως δίδει ο ένας σπόρος 30, ο άλλος δίδει 60 σπόρους, ο άλλος δίνει 100 σπόρους. Τι δείχνει αυτό? Ότι ενώ η χάρις είναι η ίδια, η τύχη του σπόρου είναι εντελώς διαφορετική, ανάλογα όχι μόνο με την απιστία των ανθρώπων ή τη διαφθορά, αλλά και ανάλογα με τον προσωπικό τους σκόπο και την προσωπική τους ταπείνωση, αγάπη κλπ. Ας θυμηθούμε την αιμορροούσα, μια γυναίκα η οποία πλησίασε τον Χριστό και τον ακούμπησε και έγινε καλά. Πολλοί τον ακούμπησαν εκείνη την ημέρα. Κανένας δεν έγινε καλά. Και από κανέναν δεν ένιωσε ο Χριστός να βγαίνει δύναμη από το σώμα του. Πολλοί κοινωνούν σε κάθε λειτουργία. Πολλοί πάνε και προσκυνάνε Άγια Λείψανα. Πολλοί προσευχόμαστε. Πολλοί καλούμε τον ιερέα και κάνει αγιασμό και ευχέλαιο στο σπίτι μας. Δεν φτάνει όμως αυτή η απλή επαφή με το Θεό. Ας το προσέξουμε αυτό. Οι μαθητές ήταν χρόνια με τον Χριστό κι όμως μόνο στη μεταμόρφωση αξιώθηκαν να δουν τον Χριστό σαν Θεό, να δουν το άκτιστο του φως. Λέμε μεταμόρφωσης, ουσιαστικά όμως δεν είναι μεταμόρφωσης, αλλά είναι ενδυνάμωσης των ματιών του Πέτρου, του Ιακώβου και του Ιωάννου, για να δουν αυτό που υπήρχε πάντοτε, αλλά που αυτοί δεν ήταν ικανοί να το δουν, και τώρα πάλι με τη χάρη του Θεού το βλέπουν, για να πιστούν ότι ο Χριστός είναι Θεός. Αυτό που είπε ο Πέτρος λεκτικά, χωρίς να το καταλαβαίνει, «Συ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος», αυτό έρχεται ο Χριστός και τους το παρουσιάζει πραγματικά για να πιστούν. Συνεπώς, να μην μακρηγορώ, βλέπουμε μέσα από την Αγία Γραφή ότι υπάρχει αυτή η αντιστοιχία στη σχέση Θεού και ανθρώπου. Όχι μόνο τι δίνει ο Θεός, αλλά και το πόσο αγωνίζεται ο άνθρωπος να το πάρει. Εδώ είναι η ευθύνη μας. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις, να το πούμε αυτό, που και ο Θεός δίνει και ο άνθρωπος αγωνίζεται, αλλά διαλόγους που κρίνει ο Κύριος, δεν παίρνουμε τη θεραπεία μας, δεν παίρνουμε το αίτημα της προσευχής μας. Ο Παύλος προσευχήθηκε να τον απαλλάξει ο Θεός από το σκόλοπα της σάρκας 3 φορές και ο Κύριος του απήντησε όχι. Σε ποιον? Στον Παύλο, στον χαρισματούχο, στον Θεόπτη, σε αυτόν που ανέβηκε μέχρι τρίτου ουρανού. Αυτή είναι μια ειδική περίπτωση σε πολύ πιστούς ανθρώπους, σε πολύ εξισκημένους στην αρετή, οι οποίοι μπορούν να αντέξουν την άρνηση του Θεού να ικανοποιήσει το αίτημά τους. Βεβαίως και στη δική μας τη ζωή κάποιες φορές ο Θεός κάνει ότι δεν μας ακούει, κάποιες φορές ο Θεός κάνει ότι κρύβεται, κάποιες φορές ο Θεός κάνει σαν να μην υπάρχει, και λέει ο Δαβίδ στους ψαλμούς, «Ινα τι υπνείς, Κύριε, γιατί κοιμάσαι, Κύριε, πού είσαι, Κύριε, δεν ακούς την προσευχή μου?» Υπάρχει και αυτός ο λόγος. Πάντως εμείς ας μείνουμε στο πρώτο, ότι στην άφθονη χάρη που σκορπά πλούσια ο Θεός, ας δώσουμε κι εμείς πλούσια τη συμμετοχή μας, πλούσια τη φροντίδα, τον κόπο, τον πόνο, να οικειωθούμε τις δωρεές του Χριστού μας. Αμήν.